Είμαστε στην όμορφη Αλβανία, στο Κεπαρό. Είναι ένα χωριό ανάμεσα στους Αγίους 40 και στον Αυλώνα. Και ξεκινάμε την εκδρομούλα μας στην Αλβανία. Το ταξίδι μας στην Αλβανία έγινε για να γίνει η Μαρία κουμπάρα, που στεφάνωσε την καλύτερη της φίλη, τη Μαρία, από το Κεπαρό στο Φιέρι. Σεβόμενοι το ζευγάρι, δεν έχουμε συμπεριλάβει καθόλου πλάνα από το γάμο και περιλαμβάνονται κυρίως εκδρομούλες μικρές που καταφέραμε να κάνουμε εκτός των προγραμματισμένων επισκέψεων που είχαμε για το γάμο. Το βιντεάκι αυτό έχει γίνει κυρίως για πλάκα, δεν έχει κανένα εμπορικό σκοπό. Δυστυχώς ένα κρύωμα που με ταλαιπωρούσε και στην Αλβανία και ακόμα και τώρα λίγο δεν με έχει αφήσει να έχω καλό ήχο στο βίντεο. Καλά, η θέα από το δωμάτιο δεν παίζεται. Μένουμε στον Απολλών κόμπλεξ. Έχεις όλη τη θάλασσα πιάτο κυριολεκτικά. Το καλύτερο μέρος για χαλάρωση. Ξεκινάμε την εκδρομή μας στο Κεπαρό. Σήμερα έχουμε πολύ καλή παρέα, εντάξει, εκτός από τον ταξιδιώτη τον μόνιμο εδώ. Έχουμε και guest. Γεια σας! Γεια σας! Guest εμφανίσεις. Πήγαμε να δούμε τι κρύβει αυτός ο τόπος. Πρώτη στάση στο κάστρο του Παλέρμο. Το κάστρο του Παλέρμου, ναι. Λοιπόν, είναι ένα από τα πιο καλοδιατηρημένα κάστρα στα Βαλκάνια. Βρίσκεται στο όρμο Παλέρμο, μεταξύ Χιμάρας και Κεπαρό. Και προστατεύεται και από την UNESCO, είναι πολιτιστικής κληρονομιάς. Εδώ ανεβαίνοντας προς το κάστρο μαθαίνουμε και για τις ονομασίες. Για πες. Ναι, προέρχεται το Πόρτο Παλέρμο από ιταλικά τοπονύμια που χρησιμοποιούσαν οι Βενετοί. Το Πόρτο είναι το λιμάνι στα ιταλικά και το Παλέρμο είναι το ήπιο, ήρεμο, δηλαδή ήρεμο λιμάνι. Και είναι από την εποχή του Αλή Πασά τον 18ο αιώνα και προστατεύεται και από την UNESCO. Για πες πώς σου φαίνεται. Good. Ωραία. Είναι ωραίο κάστρο. Δεν είναι το κάνω κάστρο προς τον πέρα και εκεί μένουμε κιόλας μέσα. Μαγαζιά, σπίτια. Εντάξει, εκεί είναι πόλη. Και είναι από τα πιο έτσι, έχει μείνει δηλαδή έτσι ολοκληρωμένο. Εδώ ήταν το εξιστό του Αλή Πασά, η βάση του ήταν στα Γιάννενα. Εδώ ερχόταν για διακοπούλες. Τι λέει, πώς σου φαίνεται. Πάντα μου αρέσει να το κάστρο εμένα. Μια χαρά. Στάση παραλιακά μετά τη Χιμάρα για καφέ. Όχι, Χιμάρα είμαστε. Χιμάρα είμαστε, όχι μετά τη Χιμάρα. Ωραία. Είμαστε παραλία. Παραλία Χιμάρας. Πρίνος Beach λέγεται. Εντάξει, Οκτώβρης είναι, αλλά εντάξει, κάνουνε μπανάκι εδώ ακόμα. Καλοκαιράκι είναι στην ουσία. Όχι εδώ κοντά να δούμε. Παραλία Χιμάρας, Φασάρα.
Άρα χτίστη χυμάρα. Πολύ όμορφη παραλία. Όχι παραλία. Εδώ δεν έχει χυμάρα. Όχι. Εδώ από πίσω βρίσκεται το υποθαλάσσιο τούνελ που περνάγανε τα υποβρύχια. Τώρα δεν μπορούμε να πλησιάσουμε γιατί είναι βάση του ΝΑΤΟ πλέον. Κρύβεται το υποβρύχιο. Τώρα είμαστε στην παραλία των Αγίων 40. Μια πόλη πολύ ανεπτυγμένη, αμφιθεατρική, ωραία αρχιτεκτονική, full ζωή, μαγαζιά. Τα πάντα. Στην Κέρκυρα. Ακριβώς απέναντι βλέπουμε την Κέρκυρα, απέναντι το λιμάνι, όσο απέναντι το λιμάνι. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε Μπεράτη και σκοπός αυτής της εκδρομής είναι να δούμε πώς περνάει η κουμπάρα. Πώς περνάει η κουμπάρα μετά από ξενύχτη, μετά από γάμο. Που ήταν σκοπός της ζωής της να γίνει κουμπάρα. Κουμπάρα. Ήταν παιδικό μόνο να γίνω κουμπάρα σε μια ξένη χώρα. Εγώ είμαι ο αδερφός της κουμπάρας. Έχουμε λίγο δρόμο για να πάμε στο Μαγκαλέ. Οπότε πάμε. Εδώ είναι η κοπέλα του αδερφού της κουμπάρας που είναι από τον Μπεράτ. Και ήρθαμε στα πάτρια εδάφη. Και πάμε να περπατήσουμε. Και μετά από το ξενύχτη στο Μπεράτη. Την εμπιστευόμαστε. Ναι, εννοείται. Πρέπει να πάμε εδώ πέρα. Η παλιά μαρέα μας παράτησε, γύρισε Ελλάδα μια μέρα νωρίτερα. Στον Μπεράτη έχουν ήδη ξεκινήσει και στολίζουν για τα Χριστούγεννα. Είναι τέλος Οκτωβρίου τώρα, οπότε σιγά σιγά σε 2 μήνες έχουμε Χριστούγεννα. Είναι πολύ όμορφο στο μέρος, φωτισμένο και στολισμένο. Είμαστε team κουμπάρα. Είμαστε στο χωριό Μανταλέμι. Κατευθυνόμαστε ένα πέτριο χωριό στον Μπεράτ. Κατευθυνόμαστε στο κάστρο του Μπεράτ που προστατεύεται από την UNESCO. Είναι ένα βυζαντινό κάστρο, το οποίο χρονολογείται κυρίως στο 13ο αιώνα και περιέχει πολλές βυζαντινές εκκλησίες και οθωμανικά τζαμιά και είναι χτισμένο πάνω σε βροχώδη λόφο στην αριστερή όχθη του ποταμού Οσούμ. Αυτά πρόλαβα να μάθω. Εγώ είμαι απλά στο team της κουμπάρας. Και ο γάμος συνεχίζει τελικά. Sot gëzim babaika, kemi dasëm jo shaka, kemi dasëm jo shaka. Po marton të mirin në djal, flaka mu në majti dal, e flaka mu në majti dal. Opa, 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 opo kemi dasëm jo shaka, opo se kishe ëndëro, ama të më shije thëndëro. Opa, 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 sonde kemi... Ωραίο μέρος για φωτογραφίες. Αν δεν έχεις πεθάνει πρώτα από την ανηφόρα.
Ανεβήκαμε επιτέλους στο κάστρο του Μπερά με τα πόδια από κάτω. Εγώ κουράστηκα πάντως. Θα μπορούσαμε να έρθουμε μέχρι εδώ να παρκάρουμε. Ναι, αλλά δεν το κάναμε. Εκεί που έλεγε σε λαβή. Opo que me das manho chaca Opo se kishe andaro Amant mashie thandaro Opa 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 Sonde que me das manho chaca Opo se kishe andaro Amant mashie thandaro Είμαστε στο πιο ψηλό σημείο στο κάστρο στον Μπερά. Έχουμε από κάτω όλη την πόλη Πιάτο. Το Μαγκαλέμ είναι από κάτω. Αρκετά ψηλά. Γαμάτη θέα. Για πες μας ένα δύο λόγια για το μέρος που βλέπουμε, εσύ που είσαι και μάχημη. Τι να σου πω, δεν είναι πανέμορφο. Α, νάτος. Αυτή είναι. Ένα καλό έτσι στιακόρα ταβέρνα που μας προτείνει ο αδερφός της Αντέλας, της νύφης Μαρίας κουμπάρας μου. Πρέπει να έχει παραδοσιακό traditional Albanian food. Θα δούμε τι έχει το μενού. Ένα παραδοσιακό πιάτο είναι αρνί στο φούρνο με γιαούρτι και ρύζι. Και πάμε να δούμε τι έχει, γιατί πεινάμε. Έχουμε προχωρήσει όλο το κάστρο, έχουμε ανέβει πλακόστρο, τανιφόρες, κατηφόρες, λόφους. Shkoj në djemde e kthej në syve More trëndafil E fotu të shohi në bukuritë More trëndafil Shkoj në djemde e kthej në syve More. Λοιπόν, επομένα, εδώ είμαστε στη γέφυρα Βαϊκουρόρε. Περνάμε από το Μαγκαλέμι του Κοριτσά, ωραία κορίτσα, και περνάμε πάνω από το ποτάμι Οσούμ. Εδώ πέρα είναι το ποτάμι, περνάει ανάμεσα το Περάκι και χωρίζει αυτές τις δύο περιοχές. Ξέρεις, είστε της κουμπάρα. Και χωρίζει αυτά τα δύο χωριά. Ξεκινήσαμε την επιστροφή μας για Αθήνα. Πήγαμε πριν κάμια ωρίτσα, μια μισή από... Πήγαμε πριν καμιά ωρίτσα, μια μισή από Φιέρι. Και θα μας φάνε σφίκες εδώ, είμαστε στο Τεπελένη. Ξεκινήσαμε την επιστροφή μας για Αθήνα. Πήγαμε πριν μια μισή ώρα από το Φιέρι, έχουμε σταματήσει στο Τεπελένη για καφέ.
Και είμαστε στον ποταμό ΑΟ. Δεν ξέρω τι θα δούμε, ρε. Έχει πάντα. Δεν έχω ιδέα τι θα δούμε. Μας έχει φέρει εδώ η Άννα και ο Κυριάκος. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ωραία, σε ακολουθούμε. Εσύ, Εγώ Μαρία? είμαι η κουμπάρα και αυτό είναι το team μου. Εσύ τι είσαι? Εγώ ήρθα για την κουμπάρα. Αλλά τώρα εδώ έχει και κάτι ωραία γλυκά, οπότε πάμε. Πάμε, σας ακολουθώ. Διάκια. Είδες πολλή αστυνομία? Είδαμε πάρα πολύ αστυνομία σήμερα, ενώ τις προηγούμενες μέρες δεν είδαμε σχεδόν καθόλου. Αλλά ευτυχώς σταματάνε μόνο ντόπιους. Πάνω, γιατί κουβαλάς τόσα πράγματα? Γιατί πρέπει να κάνω μια δουλίτσα με το λάπτοπ τώρα. Αχα. Και είναι 28 Οκτωβρίου, άρα δεν δουλεύει ούτε το γραφείο να πάρω τηλέφωνο να μου τα κάνουν. Πάνω. Αυτό εδώ είναι ένα χοτέλ. Πώς λέγεται? Δεν παρατήρησα, να σου πω την αλήθεια. With tot. With tot. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? With σημαίνει νερό. Ναι. Το μάθα αυτό. Φτώτ να είναι το ποτάμι. Όχι. Καθαρό. Όχι. Θες να το πάρει το ποτάμι? Ναι, να σου πάρει το ποτάμι. Κρύο. Α, τότε είναι το κρύο, ου είναι το νερό, άρα λέγεται κρύο νερό. Ναι. Λοιπόν, και είμαστε εδώ. Για πες. Πολύ ωραία. Τρεχόμενα νερά, φυσικές πηγές, εδώ στο ξενοδοχείο. Βέβαια. Τα παπάκια θα πάνε να κάνουν βουτιά. Θα πάνε να κάνουν βουτιά τα παπάκια. Στα Τρίκαλα, έτσι είναι. Ναι. Τα παπάκια θα κάνουν. Και στη Λιβαδιά, έτσι. Πάμε να Άννα, τα παπάκια θα κάνουν βουτιά, είναι όλα μαζί. Πάμε γρήγορα. Πάμε γρήγορα. Και ερχόμαστε αν θέλετε μετά για φωτογραφία. Είναι το παπάκια. Από εδώ. Απέναντι, πίσω το μάξι. Τρέχει η Μαρία. Αυτό ήταν τζούφιο. Χτύπησες, καημένο μου. Αυτό χτύπησε. Δεν θέλω να μας μιλήσετε. Δεν φανταστικό. Γεια σας. Όχι, δεν θα βάζω. Ελάτε εδώ κοντά να σας έχω με τις πάπιες. Μαρία, μπορεί να σου κόψει δέρμα στο ματώστα. Είναι πολύ γράτο τώρα. Σιγά, εμένα με έχει δαγκώσει χελώνα. Και κάτι μπελανιέ. Αυτό δεν σου κόψε κρέας. Μου κόψε κρέας. Με μάτωσε κανονικά. Λίγο έτσι. Το μπράβο, ναι. Βλέπουμε εδώ τη Μαρία, την κουμπάρα. Ποια είσαι? Η κουμπάρα. Για πες. Κουμπάρα. Ήταν το όνειρό μου από μικρή. Αυτό θέλει να γίνω. Εγώ Ο κουμπάρος. αναζητάω στροφές στη διαδρομή, δεν ξέρω. Για τις στροφές είχα. Εσύ γιατί ήρθες? Εγώ ήρθα για την κουμπάρα. Πάμε κάτω. Πάμε να δούμε το team κουμπάρα. Εδώ είναι πάρα πολύ ωραία για φωτογραφίες, να ξέρετε. Έλα Μαρία. Έλα. Έχω μόνο ρομάντικα. Wow. Εγώ θέλω μια φωτογραφία εδώ. Θα σε βγάλω. Θα βγάλω και εδώ. Και φτάσαμε δίπλα από το ποτάμι που μπορείς να κάνεις και βουτιά. Και βουτιά. Το καλοκαίρι βάζουν και ξαπλώστρες. Έλα ρε. Ναι, ναι. Αργυρό κάστρο. Τώρα είμαστε στο Αργυρόκαστρο. Δεν ξέρεις που είναι. Το Αργυρόκαστρο είναι πολύ γραφικό. Εγώ ξέρω. Αυτοί που βλέπουν το βίντεο δεν ξέρουν. Πάντως,
Και δεν έχει κάστα τελικά να πάμε. Αλλά δεν θα πάμε τώρα. Πες γιατί τελειώνει. Με αυτό που δεν κάναμε στον Περάτη, θα πάμε στο σοκάκι. Λοιπόν, το Αργυρόκαστρο είναι πόλη της Αλβανίας. Στα αλβανικά λέγεται Γυροκάστρο. Και είναι γεγραμμένο στο κατάλογο παγκόσμιας κληρονομιάς ως σπάνιο παράδειγμα καλά διατηρημένης Οθωμανικής πόλης, χτισμένης από μεγαλογεοκτήμονες. Βρίσκεται σε μια κοιλάδα ανάμεσα στο Πλατοβούνι και τον ποταμό Δρίνο, σε υψόμετρο 300 μέτρα. Στη πόλη δεσπόζει το φρούρι του Αργυρόκαστρου, όπου κάθε 5 χρόνια διεξάγεται το Εθνικό Φολκλωρικό Φεστιβάλ του Αργυρόκαστρου. Είναι η πόλη γενέτειρα του Αλβανού κομμουνιστή ηγέτη Χότζα. Α, εδώ γεννήθηκε ο Χότζα, στο Αργυρόκαστρο. Εκεί και πανεπιστήμιο το Ετρέμ Κομπέι. Τι το περάσαμε. Και κάθε 5 χρόνια διεξάγεται φολκλωρικό φεστιβάλ. Εσύ αυτό είναι το όλο, δεν έχει πολλά. Δεν έχει πολλά σωστά. Έχει πολλή ζωή το Αργυρόκαστρο. Ναι. Πάρα πολύ ζωή. Ευθερινή ζωή, φαγητό, ποτό, καφέ, τα πάντα. Τα πάντα. Εδώ έχει και φαγητό και καφέ. Σε αφιώνει ώρα που θα παίρνει τις όποιες θα κάνει. Πάμε. Καλά, πάμε να διακριντώσεις. Ωραία ήτανε. Μικρούλι, γραφικό. Θα ξανάρθουμε για να μείνουμε. Αξίζει να το δεις και το βράδυ με τα φώτα. Είναι ωραίο, βατό, μικρό, το γυρίζεις σε μια μέρα. Αξίζει να κάτσεις. Δεν θα κουραστείς καθόλου. Αυτός είναι ο Σέρκης του. Το πουλί. Εδώ είναι το Γενικό Προξενείο της Ελλάδας, το ελληνικό προξενείο, στο Αργυρόκαστρο. Από εδώ ξεκινάει το team της Κουμπάρας και συνεχίζει πιο κάτω. Πήγαμε Μπεράτ. Ναι, πήγαμε και παρόλο. Μια χάρη, δεν βγάζουμε ένα βιντεάκι. Θα τη ρωτήσετε Τι θέλετε να γίνετε όταν μεγαλώσετε. Κουμπάρα. Αυτό ήταν το όνειρό μου από μικρή. Κουμπάρα. Γι' αυτό ήρθα να πραγματοποιήσω στην Αλβανία. Ήρθα στην Αλβανία να πραγματοποιήσω το όνειρό μου. Μόνο όμως μια κουμπάρια θα κάνει στη ζωή. Θα κάνει μέχρι 3. 3 και καλές. Ναι. Η πρώτη έγινε στην Αλβανία στο Κεπαρό, που είναι η κουμπάρα μου, είναι εκεί το πατρικό της. Το χωριό της στο Κεπαρό. Μετά ο γάμος έγινε σε ένα κέντρο στο Φιέρι, στο Εγνατία. Και γυρίσαμε έτσι όλη την Αλβανία. Εν ώψη της κουμπαριάς. Περάσατε καλά. Τέλεια. Και πήγαμε και Μπεράτ. Είναι φιλόξενο. Ναι, η Αλβανία είναι πολύ φιλόξενο. Και έχουν και ωραία ντόπια φαγητά. Ειδικά το βούτυρό τους είναι φοβερό. Θα τρελαθώ, είναι παλαβή η Μαρία, δεν πάει καλά, θα τρελαθώ. Και που λέτε ναι, πήγαμε Μπεράτ, φοβερό το Μπεράτ. Ωραίο, έτσι. Να σου νύχτα θα ερχόσουν να το πες στην Αλβανία. Νύχτα θα ερχόσουν, άμα βρίσκα Αλβανό θα ερχόσουν. Έχω παντρευτεί εδώ τον Έλληνα. Α, τον Έλληνα ρε παιδί μου, ρίχνει τον Έλληνα τώρα που είναι καλύτερη ξέρω. Είναι καλύτερη η Αλβανία. Ναι. Πάντως εδώ είναι το team της Κουμπάρα. Αυτό παίξτε το, δηλαδή πάτε και πιο δυνατά, γιατί μην λέγεται. Τελευταίες στιγμές στην Αλβανία. Είμαστε Αργυρόκαστρο, πάμε για τα σύνορα να γυρίσουμε Ελλάδα. Είμαστε τρελοί για δέσιμο. Η Μαρία βρήκε έστω και τελευταία στιγμή να κάνει το κομμάτι της με την κυρία εκεί από την Πάτρα. Αυτό δεν το λέμε, πρέπει να φανεί φυσικό βρε. Μια χαρούλα. Τα λέμε στα επόμενα.